Ο ψευδάργυρος είναι ένα ιχνοστοιχείο που χρησιμοποιείται σε περισσότερα από 300 ένζημα με πολύ σημαντικές λειτουργίες για το σώμα μας. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο μεταβολισμό, την άμυνα και τη σωματική ανάπτυξη, όπως και τη σωστή λειτουργία των περισσότερων ιστών. Το σώμα μας δεν παράγει ψευδάργυρο, αλλά ούτε τον αποθηκεύει, άρα έχουμε ανάγκη να το λαμβάνουμε καθημερινά από τη διατροφή μας. Έχει υπολογιστεί ότι ένας άντρας χρειάζεται περίπου 11 μιλιγκράμμ ψευδαργύρου την ημέρα, ενώ μια γυναίκα 8 μιλιγκράμμ. Όμως, αν η γυναίκα είναι έγκυος, τότε και αυτή χρειάζεται 11 μιλιγκράμμ, ενώ αν θυλάζει χρειάζεται 12 μιλιγκράμμ. Η έλλειψη ψευδαργύρου στη διατροφή συναντάται συχνά κυρίως σε παιδιά, έφηβους και ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, καθώς και σε γυναίκες που είναι έγκυος ή θυλάζουν. Ευτυχώς ο ψευδάργυρος υπάρχει σε πάρα πολλές τροφές και γι' αυτό είναι σχετικά εύκολο να καλυφθούν οι ανάγκες μας με μια σωστή και ισορροπημένη διατροφή. Σήμερα θα πούμε για τις τροφές που είναι ιδιαίτερα πλούσιες σε ψευδάργυρο και πρέπει να τις περιλαμβάνετε στη διατροφή σας για να εξασφαλίζετε αρκετή ποσότητα από αυτό το τόσο αναγκαίο και χρήσιμο ιχνοστοιχείο. Κρέας. Το κρέας είναι μια πολύ καλή πηγή ψευδαργύρου γιατί περιέχει ψευδάργυρο σε πολύ μεγάλες ποσότητες, έτσι ώστε μικρές ποσότητες κρέατος να είναι ικανές να καλύψουν μεγάλο ποσοστό από τις καθημερινές μας ανάγκες. Μόλις 100 γραμμάρια μοσχαρίζιου κρέατος περιέχουν 4,8 μιλιγκράμμ ψευδαργύρου, που αντιστοιχεί στο 44% των ημερήσιων αναγκών μας. Παρόλα αυτά, μεγάλες ποσότητες ψευδαργύρου υπάρχουν και στο αρνί, το κατσίκι και το χοιρινό. Θα ήθελα να θυμίσω ότι τα επεξεργασμένα κρεατικά έχουν σχετιστεί με καρδιακές παθήσεις και καρκίνο και γι' αυτό καλύτερα να τα αποφεύγετε. Οστρακοειδή. Τα οστρακοειδή είναι επίσης μια πολύ καλή πηγή ψευδαργύρου, καθώς μόλις ένα στρίδι καλύπτει τις μισές ημερήσιες ανάγκες μας σε ψευδάργυρο. Αν και τα στρίδια είναι εξαιρετικά πλούσια σε ψευδάργυρο, πολύ πλούσια είναι και τα υπόλοιπα οστρακοειδή, όπως και οι γαρίδες. 100 γραμμάρια γαρίδες ή μύδια καλύπτουν το 14% των ημερήσιων μας αναγκών σε ψευδάργυρο. Να θυμίσω ότι σε περίπτωση που είστε έγκυος πρέπει να μαγειρεύετε σωστά τα οστρακοειδή πριν και τα καταναλώσετε και να μην τα καταναλώνετε ομά. Όσπρια. Όλα τα όσπρια είναι επίσης πολύ πλούσια σε ψευδάργυρο. Για παράδειγμα, 100 γραμμάρια ομές φακές περιέχουν 5 μιλιγκράμμ ψευδαργύρου που αντιστοιχούν σχεδόν στις μισές μας ημερήσιες ανάγκες. Υπολογίζεται ότι ένα πακετάκι φακές περιέχει 500 γραμμάρια. Άρα, ως 100 γραμμάρια ομές φακές εννοούμε το 1/5 από τις φακές που βγαίνουν από μια συσκευασία. Δυστυχώς, ο ψευδάργυρος στις φυτικές τροφές απορροφάται πιο δύσκολα, άρα θα πρέπει να στοχεύσετε σε μεγαλύτερη πρόσληψη για να είστε σίγουροι ότι θα εξασφαλίσετε τις ημερήσιες ανάγκες σας. Φυσικά το μαγείρεμα, το μούλιασμα, η ζύμωση και η παραγωγή φύτρων, όλα αυτά οδηγούν σε αύξηση της βιοδιαθεσιμότητας του ψευδαργύρου για απορρόφηση. Όλοι αυτοί οι τρόποι οδηγούν σε αυξημένη απορρόφηση ψευδαργύρου από τα όσπρια. Ξηρή καρπή και σπόροι. Οι σπόροι και οι ξηροί καρποί είναι ιδιαίτερα πλούσιοι σε ψευδαργύρο και θα βρείτε σημαντικές ποσότητες στους κολοκυθόσπορους, το λιναρόσπορο και το σουσάμι. Πολύ πλούσια σε ψευδάργυρο είναι και τα κάσιος, γιατί 100 γραμμάρια καλύπτουν τις μισές μας ημερήσιες ανάγκες. Δυστυχώς, 100 γραμμάρια κάσιος περιέχουν πάρα πολλές θερμίδες, άρα μπορεί να μην είναι η καλύτερη λύση για άτομα που θέλουν να περιορίσουν τις θερμίδες που καταναλώνουν την ημέρα. Από την άλλη, οι ξηροί καρποί και τα σποριά αποτελούν καταπληκτικές τροφές που πρέπει να υπάρχουν στην ημερήσια διατροφή όλων μας. Γαλακτοκομικά. Ένα ποτήρι γάλα καλύπτει το 1/10 των αναγκών μας σε ψευδάργυρο. Αλλά ως καλύτερες πηγές γαλακτοκομικών είναι τα ζυμωμένα γαλακτοκομικά, όπως το ζωντανό γιαούρτι, το ξινόγαλα και το κεφίρ. Τα ζυμωμένα γαλακτοκομικά είναι και αυτά τα γαλακτοκομικά που είναι πιο καλά για την υγεία και είναι αυτά που πρέπει να καταναλώνει κάποιος σχεδόν αποκλειστικά. Αυγά. Και τα αυγά περιέχουν λίγο ψευδάργυρο, καθώς ένα αυγό καλύπτει το 5% των ημερήσιων μας αναγκών. Μη επεξεργασμένα δημητριακά. Τα δημητριακά ολικής αλέσεως περιέχουν μικρές ποσότητες ψευδαργύρου, αν και όπως έχετε καταλάβει μέχρι τώρα η απορρόφηση είναι πολύ πιο περιορισμένη σε σχέση με τις ζωικές τροφές. Από την άλλη, συνυπολογίζοντας ότι οι μελέτες δείχνουν ότι η κατανάλωση μη επεξεργασμένων δημητριακών μειώνει τον κίνδυνο για παχυσαρκία, σαχαρό διαβήτη και καρδιακές παθήσεις, καλό είναι να τα έχετε συμπεριλάβει στην καθημερινή σας διατροφή. Λαχανικά.
Τα χαμηλά έχουν χαμηλή περιεκτικότητα σε ψευδάργυρο και αυτό που περιπλέκει ακόμα τα πράγματα είναι το γεγονός ότι ο ψευδάργυρος από τα λαχανικά απορροφάται πιο δύσκολα. Παρόλα αυτά, 100 γραμμάρια φασολάκια καλύπτουν το 30% των αναγκών μας, ενώ μια μεγάλη πατάτα καλύπτει περίπου το 10%. Αν και τα λαχανικά δεν περιέχουν πολύ ψευδάργυρο, είναι σημαντικό να καταναλώνετε μεγάλες ποσότητες από αυτά, γιατί προσφέρουν πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία. Σοκολάτα. Η μαύρη σοκολάτα, που περιέχει τουλάχιστον 70% κακάο, περιέχει επίσης αξιόλογες ποσότητες ψευδαργύρου. Έχει υπολογιστεί ότι 100 γραμμάρια σοκολάτα μαύρη με 70% κακάο καλύπτει το 30% των ημερήσιων αναγκών. Κάτι πολύ αξιόλογο. Από την άλλη, 100 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα περιέχει 600 θερμίδες σχεδόν, με αποτέλεσμα τα άτομα που προσπαθούν να περιορίσουν την κατανάλωση θερμίδων να μην την έχουν ως πρώτη τους επιλογή. Αυτές είναι τροφές που εξασφαλίζουν επάρκεια σε ψευδάργυρο στον οργανισμό και καλό είναι να τις περιλαμβάνετε στη διατροφή σας για να μην σας λείπει αυτό το αναγκαίο ιχνοστοιχείο. Ευχαριστώ πολύ.